Περίμενε όλο και τους όρους. Γιατί αύριο είμαστε εμείς, δεν δουλεύουμε αύριο, καταλαβαίνετε μαλάκα, δεν δουλεύουμε αύριο. Αύριο ρεπάρουμε. Είμαστε οι μόνοι που δεν δουλεύουμε αύριο, καταλαβαίνεις τώρα. Πάει και η Γαλλία, πάει και όλα. Αύριο πάμε για άλλα. Αύριο μόνο δεν θα πονέσει να βρω. Θα πονέσει να βρω. Σε τι γίνεται Αυγούστο, μόνο αυτή. Να δουν ένα αμάξι μόνο έξω. Να αμάξι. Σε αληπούλη τώρα. Αν είσαι αληπούλη, μέσα περνάει φτιάξει έναν καφέ. 5 ώρα, να πάει καφές έτσι. Πονέσει όλα. Σ' αγαπώ να σκέφτομαι για πάντα. Για πάντα. Μπράβο. Θα σας φέρω τηλέφωνο. Ποιος είναι? Εσύ για να φέρω. Άλλο ταξίδι. Θα είμαστε